2 και 1. Πάμε, για πάμε λίγο. Για το 2013 είναι η συζήτηση. Κι όταν συζήτηση θα ανοίξουμε λίγο μετά το δίλη. Ώρα που θα εκφράσουμε τα έσω και θα ανοίξει πύλη. Θα σου πω χαίρετε, με λένε Βασίλη. Αν είσαι εδώ άσε τον ήχο, παρακολούθα τα χείλη μου. Δίπλα στη λίμνη μου, σκέψεις μες στο ταξίδι μου. Προς πίσω να προσέχω και προσεύχομαι στην πρίμνη μου. Έλα και εσύ μαζί μου πέτα, στα λέω ευθύνη μου. Παρόλα αυτά να μην σπαστείς αν μ' απατάει η μνήμη μου. Έλα χαλάρωση, άσε το μίσος πίσω. Κράτα με να σε κρατώ, μίλα μου για να σου μιλήσω. Ας το να κυλήσει, πιάστο πριν σ' αφήσει. Η συζήτηση έχει αρχίσει κι είμαι σίγουρος κάπου θα καταλήξει. Οπότε πρόσεχε το τι θα πούμε. Αν έχεις θετικό με το καλό, τα πάντα να σου βγουν. Αν θέλεις να μου καλλιεργήσεις κάτι άσχημο, ιδέα σαν παράσιτο, πριν βγουνε τα λόγια σου θα καούνε. Αν έχεις πρόβλημα κάτσε για να το δούμε. Σιγά σιγά και να είσαι σίγουρος λύση θα βρούμε. Πρόθυμος να σε πάντα και θάμε, να θυμάσαι δεν κολλάμε. Γιατί τα κολλήματα αρμόζουν σε αυτούς που δεν μιλάνε. Εμείς μιλάμε, μη φοβάσαι, δεν φοβάμαι. Ο φόβος δεν υπάρχει, από μόνοι μας τον γεννάμε. Τον τρέφουν αυτά που μας περνάνε σύμφωνοι. Κι είμαστε το που πάμε και που πατάμε, μην ξεχνάμε. Και μεθάμε, φταίμε. Μ' αρέσει απόψε η βροχή, πολύ το κρύο τρελαμένε. Και γελάμε, λέμε αφέσουμε τα ισόψυχά σου απόψε, τρελανέμε. Κυλάει το νιώθω, το νιώθεις κι εσύ. Έχουμε πει τόσα πολλά και έχουμε να πούμε άλλα πόσα. Ανοίξαμε το θέμα, βάλε κρασί. Το λάδι θέλει μηχανή και το κρασί θέλει η γλώσσα. Το λάδι θέλει μηχανή και το κρασί θέλει η γλώσσα. Μπαμ! Και κάτω, και κάτω.